Ένα θέμα που δεν συζητήθηκε πάρα πολύ, ωστόσο μας απασχόλησε και θέλουμε να το αναδείξουμε. Αφορά βέβαια στη μήνυση κατά Αφροδίτης Λατινοπούλου για ρατσισμό εναντίον των Ρωμά, για δημόσια υποκίνηση μίσους κατ' εξακολούθηση, την οποία μήνυσαν βέβαια 6 οργανώσεις με αφορμή ρατσιστικές επιθέσεις με επαναλαμβανόμενες δηλώσεις της στα κανάλια. Για το λόγο αυτό εμείς έχουμε σήμερα καλεσμένο τον κύριο Γεώργιο Νικολάου, προκειμένου να μας βάλει σε μια διαδικασία ενημέρωσης πού βρίσκεται αυτή η μήνυση, πώς ξεκίνησε, ποιος ο λόγος που η κυρία Λατινοπούλου καταφέρθηκε με μίσος όχι μία αλλά 4 φορές με δημόσιες δηλώσεις της και επιτέθηκε με ρατσιστικό τρόπο εναντίον των Ρωμά, αναπαράγοντας βέβαια μια σειρά από στερεότυπα. Κύριε Νικολάου, καλημέρα σας. Καλημέρα σας. Καλημέρα. Ευχαριστούμε που είστε μαζί μας σήμερα. Και εγώ καταρχάς θα ήθελα να σας ευχαριστήσω θερμά για την πρόσκληση και τη δυνατότητα που μου δίνετε να εκφράσω τη φωνή μου μέσα από αυτό το βήμα. Πρώτα απ' όλα ονομάζομαι Γιώργος Νικολάου και είμαι Έλληνας Ρωμά, κάτοικος του καταβλισμού Ελλήνων Ρωμά στο Γέρακα. Έχω την τιμή να είμαι μέλος του Διοικητικού Συμβουλίου του Πολιτικού Συλλόγου Νέοι Ορίζοντες Ελλήνων Ρωμά, ενώ συλλόγου που παλεύει καθημερινά για την κοινωνική ενδυνάμωση της κοινότητάς μας και την ανάδειξη της πολιτικής μας ταυτότητας, αλλά επίσης και την προστασία των δικαιωμάτων μας. Όσο αφορά, παράλληλα είμαι απόφοιτος του τμήματος νοσηλευτικής του Πανεπιστημίου Δυτικής Αττικής στο Εγάλεο και πλέον εργάζομαι ως βοηθός νοσηλευτή σε οικοτροφείο για άτομα με αυτισμό. Ένα τομέα που με έχει διδάξει πολλά για την ευαισθησία, το σεβασμό, τη διαφορετικότητα και τη σημασία την προσφορά προς το σημείο. Όσο αφορά την κυρία Λατινοπούλου, 6 οργανώσεις καταθέσαν υπογραφή στην εισαγγελέα Πρωτοδικών Αθηνών επικαλούμενοι για το αντιρατσιστικό νόμο 4285/2014, ζητώντας την διερεύνηση των δηλώσεων που απαντούν στην κυρία Λατινοπούλου. Σε αυτές οι Ρωμά παρουσιάζονται οι Λιβύοι ως επιδημαστικοί καραβάτες, κοινωνικό βάρος της ελληνικής κοινωνίας, ενώ γίνεται και χρήση του όρου γύφτη, το οποίο για μας είναι υποτιμητικό. Ποιο όρο είπατε, δεν ακούω. Γύφτος. Γύφτος, τον όρο γύφτος, το οποίο όπως είπα είναι υποτιμητικό για την κοινότητα των Ελλήνων Ρωμά και γενικά. Ζητούμε από τη δικαιοσύνη να εξετάσει αν αυτές οι αναφορές συνιστούν δημόσια υποκίνηση μίσου. Εμπιστευόμαστε πλήρως τους θεσμούς και την ελληνική δικαιοσύνη και δεν επιδιώκουμε την πώληση, αλλά την ανάδειξη του γεγονότος ότι η ρατσιστική μίσους πληγώνει ζωές, εντείνει κοινωνικό αποκλεισμό, αντιβαίνει τις πραγματικές και ευρωπαϊκές εγγυήσεις της ίσης μεταχείρισης. Γι' αυτό προσφύγαμε θεσμικά, ζητώντας την προστασία της δικαιοσύνης. Καλούμε το κράτος και την κοινωνία να υιοθετήσουν την προστασία της δικαιοσύνης, να καλούμε το κράτος και την κοινωνία να υιοθετήσουν το ενεργό του μηχανισμού προστασίας της ανθρώπινης αξιοπρέπειας και κανείς δεν πρέπει να στοχοποιείται λόγω της καταγωγής. Η δημοκρατία μας είναι πραγματικά ισχυρή όταν προστατεύει όλους τους πολίτες. Όσο αναφορά πώς φτάσαμε στις μηνύσεις προς την κυρία Λατινοπούλου, η Λατινοπούλου έχει εκφραστεί δημόσια αρκετά με χμηρό και αρνητικό τρόπο για την κοινότητα Ρωμά στην Ελλάδα. Οι δηλώσεις συνήθως περιλαμβάνουν κριτική για την συμπεριφορά και τον τρόπο ζωή κάποιων Ρωμά, με έμφαση σε θέματα όπως η παραγωγικότητα και η κοινωνική ένταξη. Ωστόσο, η κατηγορηθεί πολλές φορές ως στοχοποίηση και στιγματισμό μιας ολόκληρης κοινωνικής ομάδας. Κάτι που έχει προκαλέσει αντιδράσεις από οργανώσεις υπεράσπισης δικαιωμάτων των Ελλήνων Ρωμά και από τους πολιτικούς της αντιπάλους της. Αυτό βέβαια, κύριε Νικολάου, σας διακόψω λίγο. Αυτό βέβαια δεν είναι το έβγαλε η κυρία Λατινοπούλου ή όποιος άλλος από το μυαλό του. Είναι πράγματα τα οποία δημοσιεύονται και αναπαράγονται και σε μέσα ενημέρωσης. Ναι, ως στερεότυπα, ναι. Για τις παραβατικές συμπεριφορές των Ρωμά. Όπως καταλαβαίνετε, αυτές οι παραβατικές συμπεριφορές
Υπάρχουν πίσω διάφορα προβλήματα. Σίγουρα. Οι οποίες αντλούν αυτές τις παραβατικές πράξεις και οδηγούνται, όπως είναι η εκπαίδευση, η έλλειψη εργασίας, ο αποκλεισμός, ο στιγματισμός και ο ρατσισμός που βιώνουμε εδώ και χρόνια επί αιώνες. Είναι ένα πολυσύνθετο ζήτημα, αλλά δεν είναι όμως με την νομιμοποίηση. Και δεν είναι η μόνη πλευρά του νομίσματος, κύριε Νικολάου. Όπως σε κάθε περίπτωση υπάρχουν δύο όψεις, έτσι και στην προκειμένη περίπτωση ξέρουμε πάρα πολύ καλά ότι χρειάζεται να κάνετε διπλό κόπο, να διανύσετε τη διπλή διαδρομή προκειμένου να εξελιχθείτε επαγγελματικά, προκειμένου να σπουδάσετε, προκειμένου να λειτουργήσετε στο κομμάτι της συμπερίληψης μιας κοινωνίας, η οποία στηρίζεται ακόμη σε στερεότυπα. Είμαστε ακόμα πάρα πολύ πίσω στο κομμάτι της συμπερίληψης, κύριε Νικολάου, ως χώρα. Εντάξει, και πρέπει και η ελληνική κοινωνία να αντιληφθεί για να αλλάξει μια κοινωνία ριζικά. Χρειάζεται χρόνια, όχι μην πω και αιώνες, γιατί δεν μπορεί από τη μια στιγμή στην άλλη να αλλάξουν όλα τα προβλήματα, να λυθούν. Χρειάζεται μια οργανωμένη πολιτική, μια συνεργασία με την πολιτεία, το κράτος. Και κύριε Νικολάου, να ρωτήσω κάτι. Σε ό,τι αφορά την εξέλιξη τώρα της μήνυσης στο νομικό πλαίσιο, πώς ξέρετε ότι θα εξελιχθεί τώρα η υπόθεση? Έχουμε καταθέσει τις μηνύσεις και περιμένουμε να βγει το δικαστήριο ώστε να εμφανιστούμε και στο δικαστήριο ώστε να εκδικαστεί η υπόθεση. Να εκδικαστεί η υπόθεση και να λάβει η δικαιοσύνη περαιτέρω αυτή την υπόθεση που πρέπει να την κοιτάξει με διαφάνεια και όχι να τη χαϊδέψει. Σας ευχαριστούμε πάρα πολύ, κύριε Νικολάου. Θα τα ξαναπούμε βέβαια όσο πλησιάζουμε και έχουμε νέα πάνω σε αυτό. Να είστε καλά, καλή δύναμη. Ευχαριστούμε.